περάσω τα χρόνια κολλημένος εδώ, με βολιά σε ένα τείχο θα φωνάζω μπορώ. Θα κρατάω σαν ανάσα κλειδωμένη βαθιά, μια ζωή που κοιμάται και βαρέθηκα πια. Εγώ θα περάσω τα χρόνια κολλημένος εδώ, με βολιά σε ένα τείχο θα φωνάζω μπορώ. Θα κρατάω σαν ανάσα κλειδωμένη βαθιά, μια ζωή που κοιμάται και βαρέθηκα πια. Εγώ αφού καταλαβες για ποιο μιλώ, αυτό που θέλει γη στον κόσμο, στον πλανήτη. Πες και εσύ το ναι, πες και εσύ το ναι, πες και εσύ το ναι, το ναι, το ναι, αφού καταλαβες για ποιο μιλώ, αυτό που θέλει γη στον κόσμο, στον πλανήτη. Πες και εσύ το ναι, πες και εσύ το ναι, πες και εσύ το ναι, το ναι, το ναι. I feel that Mima methodology helped the group to unfold their musical personalities, and it helped them to feel more confidence about themselves. The children grow, they compose and produce their own song as one strong fist.